Χαίρομαι πολύ που θα κάνουμε μια διαφορετική κουβέντα από αυτή που κάναμε όταν συνεργαζόμασταν. Και χαίρομαι γιατί ξέρω ότι έχεις κάνει πολύ κόπο στη ζωή σου για να καταφέρεις να κατακτήσεις αυτά που αισθανόσουνα και θα ήθελες. Και επειδή νομίζω ότι η ζωή σου θα μπορούσε να είναι κίνητρο για τα παιδιά, θα ήθελα να ξεκινήσω με μια ερώτηση που αφορά το σχολείο. Θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς περνούσες στο σχολείο όταν ήσουν πιτσιρικάς και πώς το βλέπεις το σχολείο. Καταρχήν, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, coach. Είναι η πρώτη φορά που κάνουμε κουβέντα. Συνήθως οι κουβέντες που είμαστε στον χώρο του αθλητισμού, εμείς γίνεται με δημοσιογράφους. Είναι η πρώτη φορά που κάνω κουβέντα με έναν άνθρωπο τον οποίο έζησα τόσα πολλά. Ήταν ο προπονητής μου και περάσαμε τόσο ωραίες στιγμές. Όσον αφορά τώρα το σχολείο, πώς περνούσα στο σχολείο, νομίζω όπως όλα τα παιδιά, έτσι και εγώ, ξυπνούσα, μάθημα, στα διαλύματα παιχνίδι, μπάσκετ, ποδόσφαιρο συνήθως και μετά μέσα πάλι το μάθημά μας μέχρι να έρθει η ώρα να χτυπήσει το κουδούνι και να πάμε σπίτι μας. Σου άρεσε το σχολείο? Θέλω να είμαι πολύ ειλικρινής. Στο δημοτικό και στο γυμνάσιο ναι. Στο λύκειο μετά η αλήθεια είναι ότι ξέφυγα, δεν ήμουν επιμελής μαθητής. Αλλά στο γυμνάσιο και στο δημοτικό ναι. Θυμάσαι κάποια στιγμή στην παιδική σου ηλικία που δεν θα την αντάλλαζες με κάτι? Η ξενιασιά που υπήρχε, που περιμέναμε να τελειώσουμε, να διαβάσουμε μάλλον τα μαθήματά μας και να βγούμε έξω να πάμε να παίξουμε. Αυτό ήταν η προσμονή μου, ας πούμε, εμένα ήταν να τελειώσω το διάβασμά μου μετά το σχολείο και να βγω να πάω να βρω τους φίλους μου να παίξω. Ποιο ήταν το αγαπημένο σου μάθημα, θυμάσαι? Αγαπημένο μου μάθημα... Το διάλειμμα. Το διάλειμμα σίγουρα ήταν κάτι πολύ που το περίμενα, αλλά... Όπως όλα τα παιδιά, έτσι. Ναι. Θα έλεγα ειδικά όταν άρχισα να κάνω και φροντιστήριο, μου άρεσαν τα μαθηματικά. Στο γυμνάσιο αυτό. Ναι, όταν έκανα και φροντιστήριο, ας πούμε, μου άρεσαν τα μαθηματικά. Φαίνεται από το μπάσκετ που έπαιζες. Θυμάσαι τι θα ήθελες να γίνεις όταν ήσουν μικρός, τι θα ήθελες να γίνεις? Δεν σκεφτόμουν ότι ήθελα να γίνω κάτι. Μόνο που έπαιζα και έκανα αυτό που με ευχαριστούσε, ήμουν χαρούμενος. Μόνο που έπαιρνα μία μπάλα και έπαιζα ποδόσφαιρο με τους φίλους μου ή έπαιζα μπάσκετ και συνήθως έπαιζα μπάσκετ με τα μεγαλύτερα παιδιά, ήταν τρομερή χαρά. Πώς γνώρισες το μπάσκετ? Το μπάσκετ το γνώρισα, πραγματικά είναι αυτό που λέγαμε πριν ξεκινήσουμε, ότι το 87 ήταν η αιτία η οποία μου έκανε να πάω να βγω κι εγώ όπως όλα τα παιδιά εκείνης της εποχής. Παρόλο που ήμουν 7 χρονών, γιατί το θυμάμαι, ειδικά τον τελικό του 87 τον θυμάμαι, και όλη την άλλη μέρα με μία μπάλα σε ένα γήπεδο. Δημήτρη, ήθελα να σε ρωτήσω πάντα και πιστεύω ότι ίσως θα ήταν καλό να ακούσουν τα παιδιά και από σένα. Τι ήταν αυτό που σου άρεσε στο μπάσκετ και όταν ξεκίνησες να παίζεις και το έκανες τόσο καλά που χαιρόσουν να είσαι μέσα στο χώρο του μπάσκετ, στο γήπεδο? Θυμάσαι κάτι δηλαδή? Γιατί το ρωτάω αυτό? Τα περισσότερα παιδιά αυτή τη στιγμή για να μπουν στο παιχνίδι τους αρέσει να τριπλάρουν και να σουτάρουν. Εσύ στο παιχνίδι πώς το αντιλήφθηκες όταν ήσουν μικρός και πώς το αγάπησες? Το αγάπησα καταρχήν γιατί μου άρεσε. Ξεκινάω από εκεί. Μετά όσο περιεργαζόμουν εκεί, μάθαινα από τους προπονητές μου, ο τρόπος του παιχνιδιού μου ήταν αυτός ο οποίος έκανα όλα τα χρόνια και σε αυτή τη βάση προσπάθησα να βελτιώνομαι. Μου άρεσε και να πασάρω, να παίζω άμυνα, να κόβω τους αντιπάλους. Μου άρεσε να καρφώνω. Αυτά ήταν τα πρώτα. Αυτά ήταν τα τέτοια. Και πραγματικά το έχω ξαναπεί και άλλες φορές ότι
μου άρεσε όταν έβλεπα, ας πούμε, οι τάπες. Η τάπα ήταν κάτι για μένα πάρα πολύ... Εντάξει, όμως όταν μπαίνεις μέσα και υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να σου εξηγήσουν πώς πρέπει να παίζει το μπάσκετ, σαφώς και εκεί αντιλαμβάνεσαι ότι πρέπει να κάνεις και άλλα πράγματα. Να μάθεις πρώτα τα βασικά, ας πούμε. Σου άρεσε δηλαδή να ακούς τον προπονητή? Εννοείται μου άρεσε να ακούω τον προπονητή. Γιατί αν δεν άκουγα τον προπονητή, γιατί είδα ότι είχε αποτέλεσμα αυτό. Είδα ότι μου έλεγε ένα πράγμα ότι πρέπει να το κάνω, αλλά έπρεπε να βάλω δουλειά πάνω σε αυτό που μου έλεγε, να δουλέψω και μετά από λίγο καιρό έβλεπα ότι το κάνω καλύτερα. Τέλεια. Έβαζες πολλούς πόντους μικρός? Όχι. Όχι. Δεν έβαζα πολλούς πόντους μικρός. Είναι σημαντικό αυτό που λες. Ναι, δεν έβαζα πολλούς πόντους μικρός. Ξέρεις γιατί το λέω? Γιατί πολλές φορές ανακατεύονται και οι γονείς. Ναι. Και τα παιδιά νομίζουν ότι βάζοντας πόντους εξελίσσεσαι σε αυτό το παιχνίδι. Ενώ τελικά αν εξηγήσεις κι εσύ κυρίως που έκανες αυτή την εκπληκτική πορεία και εκπληκτική καριέρα, πώς έφτασες να απολαύσεις αυτά τα αποτελέσματα, γι' αυτό σε ερώτησα πριν, νομίζω ότι μπορεί να δοθεί ευκαιρία και σε άλλα παιδιά να καταλάβουν πόσο ωραίο είναι αυτό το παιχνίδι κάνοντας διάφορα πράγματα. Εννοείται. Έχεις δίκιο σε αυτό που λες, coach, και θεωρώ εγώ, αλλά νομίζω ότι και όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι είμαστε κοντά στο μπάσκετ, το μπάσκετ δεν είναι μόνο τα καλάθια. Δεν είναι μόνο η πόντι. Η πόντι είναι ένα κομμάτι του παιχνιδιού. Το μπάσκετ, άμα θέλουμε να το μάθουμε σωστά, πρέπει να μάθουμε όλα τα κομμάτια. Την άμυνα, πρέπει να μάθουμε να διαβάζουμε το παιχνίδι, πρέπει να μάθουμε. Σαφώς η πόντι είναι ένα βασικό κομμάτι το οποίο, αλλά όλα αυτά νομίζω ότι ένας καλός προπονητής, και ειδικά θεωρώ ότι τα παιδιά από μια ηλικία των παιδών, ας πούμε οι παιδες που λέμε, νομίζω ότι σιγά σιγά πρέπει να μάθουν το μπάσκετ ότι δεν είναι μόνο η πόντι. Είναι η άμυνα, είναι τα rebound, είναι το κλέψιμο, είναι να διαβάζεις το παιχνίδι, είναι να είσαι καλός συμπαίκτης, είναι πολλά πράγματα. Τέλειο. Εγώ προσπάθησα αυτό το πράγμα να κάνω. Χαίρομαι που το λες, γιατί τα περισσότερα παιδιά σήμερα και γενικώς κατά τη διάρκεια όλων αυτών των χρόνων που περνάνε παιδιά με ταλέντο θεωρούν μόνο το να βάζει κάποιος καλάθι. Είναι ένα κομμάτι γι' αυτό, όπως είπες, αλλά είναι τόσα πολλά που μπορεί να κάνει κάποιος στο παιχνίδι που μπορούν να τον εξελίξουν για να τον κάνουν σπουδαίο. Και μπορεί να είναι σημαντικός. Σωστά. Να κάνει ένα πράγμα, δηλαδή όπως έχουμε δει και σε υψηλό επίπεδο, ένας άνθρωπος, ένας παίκτης ο οποίος κάνει έστω μία μικρή δουλειά, αλλά την κάνει σωστά, πόσο σημαντικός είναι και σε ομάδες οι οποίες πρωταγωνιστούν. Και στη ζωή έτσι είναι τα πράγματα. Συμφωνώ. Θυμάσαι όταν έφυγες από την Καστοριά για να πας στη Θεσσαλονίκη, καταρχήν δεν ήσουν ένα παιδί που βάζεις πολλούς πόντους. Έτσι δεν είναι? Ναι. Ωραία. Αλλά συγχρόνως ήσουν και ένα παιδί που μεγάλωσες κοντά στην οικογένειά σου. Έτσι δεν είναι? Και έπρεπε να αποφασίσεις να φύγεις. Ναι. Άρα είχες, το ένα θέμα ήταν ότι πήγαινες στη Θεσσαλονίκη όχι γιατί έβαζες πολλούς πόντους. Όχι. Και συγχρόνως πήγες στη Θεσσαλονίκη μόνος σου. Μόνος μου πήγα, ναι. Πώς αυτή η απόφαση, πώς την πήρες αυτή την απόφαση? Πάντα οι αποφάσεις που πήρα, δηλαδή 2 φορές αναγκάστηκα να αλλάξω περιβάλλον. Η μία ήταν να πάω από την Καστοριά στη Θεσσαλονίκη που μου φαινόταν βουνό, πραγματικά βουνό. Ένα παιδί από μια επαρχιακή πόλη που έπαιζε σε μια ομάδα γάμα εθνικής. Να πάει σε μια ομάδα Α1, για μένα ήταν κάτι τεράστιο. Άλμα, τεράστιο άλμα. Έπρεπε να αποχωριστώ την οικογένειά μου, που δεν ήταν κάτι πολύ. Ήμουν 19 χρονών. Αλλά ήταν κάτι το οποίο το είχα συνειδητοποιήσει. Είπα ότι ήθελες να το κάνεις? Ήθελα να προσπαθήσω να παίξω μπάσκετ. Από τη στιγμή που είπα ότι ήθελα να προσπαθήσω να παίξω μπάσκετ, έπρεπε να γίνει. Έγινε. Έγινε όντως. Η αρχή ήταν πολύ δύσκολη, αλλά μετά, όταν πήγα στον Ηρακλή, σίγουρα με βοήθησε το ότι η οικογένειά μου για κάποιες μέρες ήταν μαζί μου. Το ότι βρήκα ένα περιβάλλον πάρα πολύ
καλό, με την έννοια ότι έκανα πολλούς φίλους. Δεν θα το ξεχάσω δηλαδή. Το λέω κάθε φορά. Ας πούμε ο Χατζιβρέτας και ο Λάζαρος ο Παπαδόπουλος. Για μένα ήταν κάτι πολύ... ένιωσα πολύ όμορφα. Με βοήθησαν πάρα πολύ. Και σιγά σιγά νομίζω προσαρμόζεσαι και αρχίζει και κυλάνε τα πράγματα. Όσον αφορά τώρα το κομμάτι το μπασκετικό, ναι, ήμουν ένας παίκτης ο οποίος πήγα εκεί όχι με βάση το ότι ήμουν ο σούπερ παίκτης που έβαζε τους πόντους. Ήμουν ένας αθλητής ο οποίος έκανε διάφορα πράγματα μέσα στο παιχνίδι που φαντάζομαι είδανε κάποιοι ότι μπορεί να είναι σε μια ομάδα Α1, όχι ότι θα σταθεί στην Α1, ότι θα πρέπει να πάρει μια ευκαιρία στην Α1. Είχες παίξει εθνική ομάδα ήδη? Είχα παίξει στην Εθνική Ελπίδων. Εφήβων? Στην Εφήβων, όχι, δεν έπαιξα, ούτε στην Πέδων. Ούτε. Άρα ναι, δηλαδή... Coach, δεν ξέρω αν θες να κάνεις την ερώτηση, αλλά όχι. το λέω. Δεν έπαιξα στην Εφήβων, δεν έπαιξα στην Πέδων, γιατί δεν άξιζα να παίξω. Ναι. Γιατί δεν ήμουν έτοιμος να παίξω. Ναι, δεν διαφωνώ. Δεν διαφωνώ γι' αυτό. Εγώ ξέρεις τι λέω. Λέω ότι πιθανόν δεν άξιζες γιατί έκανες πράγματα τα οποία δεν φαινόντουσαν στο μπάσκετ. Γιατί πολλές φορές δεν είναι μόνο το τι κάνει κάποιος, είναι και το πώς το διαβάζει αυτός που τον παρακολουθεί, αυτό που κάνει. Γιατί υπάρχουν παίκτες οι οποίοι κάνουν πράγματα μέσα στο γήπεδο, ακόμα και σαν συμπαίκτες. Ακόμα και σαν συμπαίκτες. Αν θυμάσαι, ο Λέβιξτον έχει παίξει στους Chicago Bulls. Απλά επειδή κουνούσε την πετσέτα και χειροκροτούσε τους συμπαίκτες του. Ακόμα και αυτό είναι συμμετοχή. Το να κάνεις καλή προπόνηση δηλαδή και να συμπαραστέκεσαι στους συμπαίκτες σου. Και φυσικά εσύ μέσα από αυτό πιθανόν να εξελίχθηκες. Δεν διαφωνώ ότι εξελίχθηκες. Δηλαδή ότι φυσικά δεν ήσουν ο ίδιος παίκτης στο Πέδας και ο ίδιος έφηβος και ο ίδιος σε Ελπίδες, αλλά σίγουρα ήσουν ένα παιδί που είχε την υπομονή να εξελίσσεσαι ακολουθώντας τις πληροφορίες που έπαιρνες από τους προπονητές σου. Ήσουν δηλαδή πειθαρχημένο παιδί. Ναι. Ήμουν πειθαρχημένος. Αυτό ήταν κάτι που σε βοήθησε φυσικά. Νομίζω και οποιοσδήποτε οτιδήποτε κάνει στη ζωή του, στη δουλειά του, πρέπει να είναι έτσι. Θεωρώ εγώ. Η νοοτροπία και η δουλειά είναι δύο συστατικά που... Άρα πήγες στη Θεσσαλονίκη, προσαρμόστηκες εύκολα. Στην αρχή δυσκολεύτηκα, αλλά μετά σιγά σιγά... Τι σε βοήθησε, είπες με βοήθησε ο Νίκος και ο Λάζαρος. Ο Νίκος και ο Λάζαρος. Ο Κώστας ο Πιλαφίδης ήταν... Ο coach. Ναι. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος αναγνώρισε το τέτοιο και με πρότεινε να κατέβω να δοκιμαστώ στο Ηράκλειο. Εντάξει, μετά όλα σιγά σιγά πήραν τον δρόμο τους. Με υπομονή, με δουλειά. Να σε ρωτήσω, πώς έχουν αλλάξει τα πράγματα στο μπάσκετ από τότε που έπαιξες εσύ με σήμερα? Ποια είναι η γνώμη σου, τι πιστεύεις ότι έχει αλλάξει? Νομίζω η ταχύτητα έχει αλλάξει. Σίγουρα ο ρυθμός που παίζει το παιχνίδι έχει γίνει πολύ πιο γρήγορος. Σίγουρα έχουν αλλάξει και κάποιοι κανόνες όσον αφορά το μπάσκετ. Που θεωρώ ότι το πάνε το μπάσκετ όλο και πιο στη δύναμη. Ναι, στην αθλητικότητα. Αυτό είναι κυρίως. Νομίζω ότι... Ναι, εγώ το λέω από άποψη όσον αφορά τα παιδιά. Όσον αφορά τα παιδιά, ναι. Το πώς... Ναι, πώς εσύ, όταν την εποχή που έπαιξες μπάσκετ ήταν οι συνθήκες και πώς είναι σήμερα. Τι πιστεύεις ότι έχει αλλάξει? Οι συνθήκες νομίζω ότι είναι... και ο τρόπος ανάπτυξης του παιχνιδιού. Νομίζω οι συνθήκες είναι καλύτερες σήμερα από ό,τι ήμασταν εμείς. Και είναι λογικό, όσο εξελίσσεται η κοινωνία μας, σαφώς εξελίσσονται και οι άνθρωποι και το μπάσκετ εξελίσσεται και θα συνεχίσει να εξελίσσεται. Εντάξει, καλό είναι αυτό. Προσαρμοζόμαστε. Απλά για μένα, όσο και να εξελίσσεται κάποιος, κάποια πράγματα είναι σταθερές όμως. Ειδικά όσον αφορά το μπάσκετ. Δηλαδή,
Ένα πράγμα εμένα που βλέπω σήμερα είναι ότι νομίζω τα παιδιά έχουν πολλά ερεθίσματα και χάνουν λίγο το στόχο τους. Το βλέπω, ας πούμε, παράδειγμα από το γιο μου. Ο γιος μου είναι με ένα κινητό στο χέρι και βλέπει το NBA. Βλέπει τα καρφώματα, βλέπει τα σουτ, βλέπει τις πάσες από εκεί. Καλά είναι όλα αυτά, αλλά το μπάσκετ δεν είναι αυτό. Όταν θα μπούμε και θα παίξουμε, είναι διαφορετικό. Και νομίζω λίγο χάνουν λίγο το δρόμο τους. Είναι, για μένα, ας πούμε, στο δικό μου το μυαλό, είναι απλά τα πράγματα. Πρέπει να είσαι ταπεινός και να δουλεύεις. Αυτά προσπαθούσα εγώ να είχα, ας πούμε, στο μυαλό μου. Αλλά και τα παιδιά και η γενιά η δικιά μου, ας πούμε, που τους έζησα, νομίζω αυτό ήτανε. Και τους έκανε και ατομικά τους παίχτες, αλλά και γενικά σαν ομάδα μπορέσαμε και είχαμε επιτυχίες. Το κεφάλι κάτω και δουλειά. Εντάξει, σαφώς θα υπάρξουν και στιγμές που θα λοξοδρομήσεις, αλλά εκεί είναι που πρέπει να έχεις τους ανθρώπους οι οποίοι να σου χτυπάνε το καμπανάκι και να ξαναεπανέρχεσαι. Να τρως καμιά τάπα. Έτσι, τάπα στο κεφάλι για να ξαναέρχεσαι λίγο πίσω. Ωραία. Αν ένας πιτσιρικάς, Δημήτρη, έρθει και σου ζητήσει τη γνώμη σου, τι να κάνει για να ακολουθήσει τα χνάρια σου, τι θα του λέγες? Αυτό που είπα και πριν, υπομονή και δουλειά. Μάλιστα. Και σωστή νοοτροπία. Τώρα θα μου πεις πιτσιρικάς, ίσως δεν το καταλάβει, αλλά ένας λίγο μεγαλύτερος θα πρόσθετα και τη σωστή νοοτροπία. Ωραία. Δηλαδή εσύ, όταν λες σωστή νοοτροπία, εννοείς να πηγαίνεις νωρίς στην προπόνηση, να είσαι έτοιμος, να έχεις τα ρούχα σου. Μπράβο, να δουλεύεις έξτρα. Όταν μπαίνεις μέσα στην προπόνηση, να μην είναι τα αυτιά σου και τα μάτια σου αλλού, να είναι στο γήπεδο. Μπράβο. Να κάνεις έξτρα προπόνηση. Την έξτρα προπόνηση, να μπορείς, καταλαβαίνω ότι θα θες να βγεις έξω, θα θες να πας εκεί, θα θες να κάνεις το ένα, θα θες να κάνεις το άλλο. Όλα θα τα βρεις, με μέτρο όλα γίνονται. Σωστά. Και επίσης όταν είσαι ένας παίχτης ο οποίος είσαι καλός παίχτης και ακούς ή είσαι ταλέντο και ακούς διάφορα πράγματα. Αυτό είναι ωραίο το λες, ναι. Είναι σημαντικό να μπορέσεις να πατάς κάτω στη γη τα ποδαράκια σου και να ξέρεις ότι για να πάω, δεν έχω φτάσει. Ένα παιδί το οποίο θεωρείται ταλέντο, δεν πρέπει να μείνει μόνο στο ότι εγώ είμαι ένα ταλέντο. Πρέπει να δουλέψω για να φτάσω εκεί που κάποιοι άνθρωποι πιστεύουν ότι μπορώ να φτάσω ή και εγώ ο ίδιος πιστεύω ότι μπορώ να φτάσω. Και αυτό γίνεται κάτω από προϋποθέσεις. Υπήρξαν συμπαίκτες σου που θεωρείς ότι ήταν ταλαντούχοι και δεν καταφέρανε. Δεν χρειάζεται να μου πεις ονόματα, απλά λέω. Σίγουρα. Υπήρξαν παιδιά τα οποία, ας πούμε, στη διαδρομή σου τους είδες δίπλα σου να είναι καλύτεροι από σένα κάποιες περιόδους της καριέρας σου και όμως δεν καταφέρανε. Σίγουρα υπήρξαν και δεν το λέω. Είναι αυτό που είπες, ότι με το ταλέντο που είχαν, σαφώς θα μπορούσαν να παίξουν πολύ παραπάνω από αυτό που καταφέρανε. Υπάρχουν στιγμές που σου προκαλέσαν έτσι γέλιο και θυμάσαι μέσα από την καριέρα σου την αθλητική? Εντάξει, τώρα σίγουρα υπάρχουν πολλές στιγμές. Έχεις κάποια έτσι να μοιραστείς με τα παιδιά που θα σε ακούσουν? Το πιο ωραίο, ένα από τα πολύ ωραία κομμάτια του αθλητισμού είναι αυτό το κομμάτι, στα αποδυτήρια, στις προετοιμασίες, στο ξενοδοχείο, όλα αυτά σίγουρα έχει. Κάτι συγκεκριμένο δεν μου έρχεται στο μυαλό. Αλλά πολλά ωραία πράγματα έχουν περάσει. Έχω περάσει και έχουν γίνει. Κατά τη διάρκεια της καριέρας σου θυμάσαι κάποια στιγμή που πήρες ανάσα? Και ποια ήταν αυτή? Ανάσα, δηλαδή ξεκούρασες, υπήρξε κατά τη διάρκεια της καριέρας, θυμάσαι? Όχι, ενώ θα ήθελα να πάρω. Κάθε φορά όμως όχι, δεν γινόταν, διότι ο αθλητισμός και ειδικά εγώ ήμουνα τα περισσότερα χρόνια, δηλαδή ήμουνα σε ομάδες οι οποίες ήταν σε υψηλό επίπεδο και είχαν όλο, είτε θα ήταν ο Παναθηναϊκός, είτε θα ήταν η εθνική ομάδα, είτε ακόμα και ο Ηρακλής, που ναι μεν ήταν μια ομάδα η οποία δεν έπαιζε στο υψηλότερο επίπεδο, αλλά πάλι
έλεγες ότι να πάρω ανάσατη, πρέπει να αποδείξω ότι πρέπει να είμαι εδώ. Πρέπει να αποδείξω ότι πρέπει να είμαι στη δωδεκάδα. Να αποδείξω ότι έχω αυτό το χρόνο, πρέπει να τον αυξήσω. Άρα... Δηλαδή έβρισκες διασκέδαση τελικά, τη διασκέδασή σου μέσα σε αυτές τις στιγμές. Εκτός από διασκέδαση όμως ήταν και κάτι ψυχοφθόρο. Δεν μπορώ να μην το πω αυτό. Ναι. Ήταν ψυχοφθόρο. Πώς το αντιμετωπίζεις αυτό? Πώς το αντιμετώπιζα? Έπαιρνες κάποιον τηλέφωνο, έβγαινες κάποιον βόλτα, η αλήθεια είναι ότι... πήγαινες να φας, ξέρω εγώ. Όχι, ίσως με κάποιον από την ομάδα εκεί να μπορέσω να βγω, να μιλήσω, να του πω, να με βοηθήσει, κάτι τέτοιο. Μετά βέβαια με τον ερχομό των παιδιών μου, εντάξει, σίγουρα το να βλέπω την οικογένειά μου και να είμαι κοντά στο παιδί μου ήταν μια τεράστια χαρά. Αλλά αυτό θέλω να το πω ότι ήταν και πέρα από... Ήταν τρομερό το συναίσθημα που έζησα μέσα στα γήπεδα, όλη μου την καριέρα σαν παίχτης, αλλά δεν μπορώ να μην δεν παραγνωρίσω ότι ήταν και ψυχοφθόρο αυτό. Mm-hmm. Δηλαδή υπήρχαν στιγμές που δυσκολεύτηκα. Υπήρξε κάποιο πράγμα που σε έκανε να χαλαρώνεις, μουσική, ξέρω εγώ, ή μια βόλτα στην παραλία? Ναι, σίγουρα υπάρχουν πράγματα που... Ναι. Ποιο ήταν για σένα, έτσι, η μουσική πριν τα παιχνίδια ήταν σημαντικό. Να βγαίνω με τους φίλους μου, με τους συμπαίκτες μου. Τι μουσική άκουγες πριν τα παιχνίδια, θυμάσαι? Και ελληνικά και ξένα. Δεν είχα, ας πούμε, κάποια ιδιαίτερη προτίμηση. Ας πούμε, ροκ. Mm-hmm. Και ελληνικά και ξένα. Συνήθως στις εποχές εκείνες αυτά που ακουγόταν της εποχής, ναι. Έχεις αναλογιστεί αν αυτές οι θυσίες που έχεις κάνει αξίζαν τον κόπο? Τι πιστεύεις? Σίγουρα αξίζαν τον κόπο. Είναι και άλλη μια ζωή να είχα, πάλι το ίδιο θα έκανα. Σου άρεσε πολύ, Τρομερά, απίστευτο, ευτυχισμένος και μακάρι εγώ εύχομαι όσο περισσότερα παιδιά να ασχοληθούν με τον αθλητισμό και να είναι και τυχεροί και ευλογημένοι να μπορέσουν να ζήσουν πώς είναι αυτή η εμπειρία. Είναι τρομερή η εμπειρία. Τρομερή. Σε βοηθάει γενικά στη ζωή σου, πιστεύεις? Έξω από εννοείται. Έγινα καλύτερος άνθρωπος, έμαθα περισσότερα, γνώρισα ανθρώπους που δεν πίστευα ότι θα τους είχα γνωρίσει αν έκανα κάτι άλλο στη ζωή μου. Mm-hmm. Με βοήθησαν αυτοί οι άνθρωποι, μου έδειξαν διαφορετικά πράγματα στη ζωή μου. Σίγουρα πραγματικά είναι ευλογία αυτό το οποίο έζησα. Τελικά δηλαδή το πιο σημαντικό πράγμα ήταν ότι όταν ήσουν πιτσιρικάς γνώρισες το τι θα ήθελες να κάνεις, τι περνούσες καλά και περνούσες καλά με το μπάσκετ. Υπάρχει πιο ωραίο πράγμα στη ζωή? Δηλαδή και αυτή τη στιγμή για τα παιδιά αυτό είναι ίσως το πιο σημαντικό. Να πάρουν ερεθίσματα, διάφορα να δοκιμάσουν και να επιλέξουν. Και εγώ να δοκιμάσουν. Ναι, εγώ σαν άνθρωπος του αθλητισμού θα τους έλεγα στον αθλητισμό. Τώρα το τι θα επιλέξουν, το ποιο άθλημα, είναι αυτό που θα τους αρέσει. Αλλά αξίζουν να δοκιμάσουν αυτή την εμπειρία. Είσαι από τους κορυφαίους στον κόσμο. Στις δύσκολες στιγμές πώς τις αντιμετωπίζεις? Εντάξει, και οι δύσκολες στιγμές είναι ένα κομμάτι της ζωής και του αθλητισμού γενικότερα. Εντάξει, στις δύσκολες στιγμές θα έρθει και η ήττα, θα έρθει και η κακή εμφάνιση, αλλά είναι μέσα στο πρόγραμμα. Άμα κάτσουμε λίγο και το σκεφτούμε, το σκεφτείς μετά, είτε είναι μία ήττα, είτε μία κακή εμφάνιση ή ένας χαμένος τίτλος ή κάτι σπίτι και ηρεμήσεις, είναι κομμάτι και αυτό του αθλητισμού, σωστά, κομμάτι της ζωής. Δηλαδή... Δεν μπορούμε να είμαστε πάντα να νικάμε, δεν μπορούμε να είμαστε πάντα οι καλύτεροι. Υπάρχουν και άλλοι οι οποίοι παίζουν, προπονούνται και θέλουν να κερδίσουν. Και είναι καλύτεροι κάποιες στιγμές. Ηρεμία, μετά πέφτουν οι σφιγμοί, ηρεμία. Σκεφτόμουν τι δεν έκανα καλά. Σωστά. Πήγαινα στην προπόνηση, βλέπαμε το βίντεο τι δεν κάναμε καλά και προσπαθούσαμε να βελτιωθούμε. Και η ζωή συνεχίζεται
και θα βρούμε άλλα πράγματα να μπορέσουμε να τα διεκδικήσουμε την επόμενη φορά. Υπήρξε κάποια στιγμή που λύγησες? Λύγησα όχι. Δυσκολεύτηκα, ναι, λύγησα όχι. Ωραία. Αλλά για μένα δεν υπάρχουν μυστικά στο μπάσκετ. Νομίζω ότι δεν ήμουν καλός. Η επόμενη μέρα έπρεπε να με βρει στο γήπεδο να κάνω περισσότερη προπόνηση. Δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις για μένα. Το γήπεδο, προπόνηση και αυτό. Αφού δεν λύγησες, σκέφτηκες ποτέ να το παρατήσεις? Όχι, ποτέ. Δεν σκέφτηκα ποτέ να το παρατήσω. Μπορεί να στεναχωρήθηκα, μπορεί να θύμωσα. 1002, αλλά να τα παρατήσω ποτέ. Τι σε βοηθούσε να μην τα παρατήσεις, πιστεύεις? Η αγάπη μου για αυτό που έκανα. Α. Ήμουν ευτυχισμένος σε αυτό που έκανα. Ήμουν χαρούμενος. Άρα τελικά η αγάπη για αυτό που κάνεις είναι το πρώτο στοιχείο που πρέπει να αποκτήσει ένα παιδί Άμα δεν αγαπάς αυτό που κάνεις, για να καταφέρει να κυνηγάει τα όνειρά του, έτσι. Εννοείται. Αυτό που θα πιθανόν να ήθελα να ρωτήσει ένα παιδί ακόμα ήταν ωραία, εντάξει Δημήτρη, έκανες όλες αυτά που έκανες και έγινες πολύ δημοφιλής. Μεγάλη δημοσιότητα. Πώς το διαχειρίστηκες αυτό? Ναι, είναι Γιατί ξαφνικά εκεί που ήσουν ένα παιδί από την Καστοριά. Είναι ένα κομμάτι όντως το οποίο θέλει μια ειδική διαχείριση. Θεωρώ ότι μεγάλο ρόλο παίζει η οικογένεια και πώς έχεις μεγαλώσει, οι φίλοι σου, το επαγγελματικό σου περιβάλλον. Όπως είπα και πριν, σίγουρα θα υπάρχουν στιγμές που όντως θα την ακούσεις και θα νομίζεις ότι είσαι ο... δεν ξέρω ποιος. Σου έτυχε σε αυτό? Σαφώς μου έτυχε. Αλλά είναι αυτό που λέγαμε. Όταν έρχεται η σφαλιάρα, η τάπα, ξαναγυρίζεις πίσω. Και θεωρώ ότι όσο πιο ταπεινός είσαι και θα έρθουν εκεί οι σιρήνες που θα λένε, θα ακούς, θα γράφονται και θα κάνουν, αλλά εσύ άμα είσαι συγκεντρωμένος σε αυτό που θες να κάνεις, νομίζω ότι μπορείς να καταφέρεις να είσαι εκεί που θέλεις να είσαι. Ποια ήταν η πιο συγκλονιστική στιγμή στην καριέρα σου? Θυμάσαι κάτι? Καλά, σίγουρα. Για πες. Πολλές. Αλλά όσον αφορά στο συλλογικό κομμάτι, όλες οι επιτυχίες που είχαμε τον Παναθηναϊκό ήταν εξαιρετικές. Υπάρχει κάποια που ήταν έτσι λίγο πιο... Το λέω γιατί... να πω γιατί σε ρωτάω. Γιατί θεωρώ ότι όταν γίνεται μια επιτυχία κάτω από πίεση και έχει περάσει δύσκολες περιόδους μέσα στη χρονιά που αμφισβητείσαι, στεναχωριέσαι και κάποια στιγμή λες πω τα καταφέραμε, τρομερό. Με αυτή την έννοια. Ναι. Υπήρχανε. Αλλά, δεν σου έρχεται αυτή τη στιγμή? Όχι, δεν μου έρχεται. Αλλά αυτό που θέλω να πω... Η μεγάλη εικόνα είναι άλλη. Η μεγάλη εικόνα είναι η άλλη. Ότι σαφώς είχα επιτυχίες σε συλλογικό επίπεδο με τον Παναθηναϊκό, εξαιρετικά, τέλεια. Αλλά όταν φοράς τη φανέλα με το εθνόσημο και έχεις επιτυχία, νομίζω είναι η ύψιστη τιμή που μπορείς να νιώσεις όταν είσαι αθλητής. Το ύψιστο κομμάτι που μπορείς να πάρεις και αναγνώριση είναι με τη φανέλα της εθνικής ομάδας. Και εγώ, δόξα τω Θεώ, ήμουν ευλογημένος που το έζησα αυτό. Είχα, δηλαδή, η κατάκτηση του Πανευρωπαϊκού το 2005, μετά από 18 χρόνια που δεν τα είχαμε καταφέρει. Που έγιναν προσπάθειες, αλλά όλοι ήθελαν, δηλαδή εμείς που ήμασταν εκεί πέρα και το βλέπαμε τη λαχτάρα και τι προσμονή υπήρχε για να κάνει κάτι καλό πάλι σε εθνικό επίπεδο. Νομίζω ότι όταν τα καταφέρνεις εκεί είναι τρομερό το συναίσθημα. Και φυσικά το 2006, που το ξαναλέω εγώ και το ξαναλέω όσες φορές μου λένε, παρόλο που βγήκαμε δεύτεροι στον κόσμο, στο παγκόσμιο, δεν μπορώ να μην στο παιχνίδι, στον τελικό, το ότι ξέχωρα άμα χάσαμε, κερδίσαμε. Το πώς χάσαμε. Αυτό, δηλαδή ότι μετά από κάποια χρόνια κάθεσαι και λες θα έχω ξανά την ευκαιρία να πάω σε ένα παγκόσμιο κύπελλο. Μπορεί.
Μπορεί και όχι όμως. Ναι. Και εκεί λίγο έτσι. Θες να το ξαναγυρίσεις πίσω. παιχνίδι Θες να που θα ξαναγυρίσεις. έλεγες. Ναι, δεν ξέρω αν θα το κερδίζαμε, αλλά λέω ας ήταν διαφορετικά Σωστά. το πώς θα διαχειριζόμασταν τα συναισθήματά μας Ναι, μετά τη νίκη επί της Αμερικής. σωστά. Άρα δηλαδή αυτές οι δύο στιγμές νομίζω είναι χαραγμένες. Ναι. Σίγουρα. Το 2005 δηλαδή εντάξει, Εκείνη την τάπα πώς την έριξες? Στον ευνηδιασμό που τρέχανε οι Αμερικάνοι μας κερδίζανε 10 εντάξει. πόντους και θα πήγαινε το μάτς. Ήταν αυτό είναι αυτό που λέμε ότι το μπάσκετ έχει πολλά μικρά Ανατροπές. πραγματάκια και ανατροπές. Δεν ήταν αυτό κάθε αυτό. Δεν λέω ότι η δική μου η τάπα άλλαξε το momentum του παιχνιδιού. Αλλά το μπάσκετ έχει και το κόψιμο, έχει και το κλέψιμο. Τελικά είδε. Αν μου δει ένας πιτσιρικάς κάτι τέτοια πράγματα, νομίζω ότι μπορεί να πάρει παράδειγμα ότι τι μπορεί να κάνει για να αλλάξει το Ναι, οι παιχνίδι. πιτσιρικάδες είπαμε ότι πρέπει να μάθουμε το μπάσκετ σωστά. Το μπάσκετ δεν είναι μόνο το καλάθι. Το μπάσκετ είναι πολλά πράγματα. Είσαι ένας άνθρωπος που έχει δώσει πάρα πολλά στην νεολαία και στην ελληνική κοινωνία. Σε ευχαριστούμε πολύ για ό,τι έχεις κάνει μέχρι σήμερα και για ό,τι θα κάνεις στο μέλλον. Έδωσα πολλά. Πήρα πάρα πολλά από το χώρο τον οποίο βρίσκομαι ακόμα και τώρα, αλλά και σαν παίχτης ήμουνα. Και το θεωρώ χρέος μου ότι 1-2 πράγματα τα οποία μπορώ να προσφέρω πρέπει να τα προσφέρω πίσω. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δημήτρη. Εγώ ευχαριστώ. Ελπίζουμε να τα ξαναπούμε στο μέλλον. Και εγώ εύχομαι να τα ξαναπούμε. Έτσι.